Στέφαν Γκέτσεφ γεννήθηκε στο Ρούσε το 1911. Ο πατέρας του Άλμπερτ ήταν λογοτεχνικός κριτικός, η μητέρα του Ράντα ήταν δασκάλα γαλλικών. Τελείωσε σλαβωνική φιλολογία το 1934 στη Σόφια και αφού εργάστηκε σύντομο χρονικό διάστημα σε σχολείο, έφυγε για την Αθήνα για να μάθει ελληνικά. Την ίδια χρονιά ανέλαβε εργασία στη βουλγαρική πρεσβεία στην Αθήνα, όπου παρέμεινε έως το 1942 και τότε μετατέθηκε στη Σλοβακία, στην Πρατισλάβα. Εκεί έμεινε μέχρι το 1945, ενώ για ένα διάστημα ήταν εκτοπισμένος από τους Ναζί. Την περίοδο 1945-1949 εργάστηκε στη βουλγαρική πρεσβεία στη Βαρσοβία. Όταν επέστρεψε στη Σόφια, απολύθηκε από το Υπουργείο Εξωτερικών επειδή δεν είχε γίνει μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Εργάστηκε σε διάφορα περιοδικά ως συντάκτης. Από τις αρχές της δεκαετίας του 50 άρχισε να μεταφράζει ελληνική ποίηση στα βουλγαρικά. Το 1996 του απονεμήθηκε ο Χρυσούς Σταυρός της Λεγεώνας της Τιμής από τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Το 1999 έλαβε το Χρυσό Μετάλλιο της Ένωσης Ελλήνων Μεταφραστών. Του έχει επίσης απονεμηθεί η διάκριση του Υπότη Γραμμάτων και Τεχνών από το Γαλλικό Υπουργείο Πολιτισμού. Πέθανε στη Σόφια τον Ιανουάριο του 2000. Ανάμεσα στα πρωτότυπα έργα του πρέπει να σημειωθεί το Σημειωματάριο, λυρικά ποίηματα, που εκδόθηκε το 1967, αλλά στη συνέχεια απαγορεύτηκε γιατί θεωρήθηκε ότι δεν ανταποκρινόταν στην ιδεολογία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Η Γέφυρα, μυθιστόρημα, το 1983. Η Σκληρά Ευεργέτης, διηγήματα, το 1994. Ο καταδικασμένος του Σινιόρ, διηγήματα, επίσης το 1994. Και όπως επίσης τα μυθιστορήματά του η Βικτόρια και η γη της και το Γνώθις αυτόν, το κύκνιο άσμα του, το οποίο εξεδόθη αμέσως μετά το θάνατό του το 2000. Έχει επίσης δημοσιεύσει ένα θεατρικό έργο, ο Γολγοθάς του Βαραβά, το οποίο μάλιστα παρουσιάστηκε στο θέατρο στα τέλη της δεκαετίας του 90 στη Βουλγαρία. Από τα ελληνικά έχει μεταφράσει ποίηματα του Κωνσταντίνου Καβάφη, του Άρη Δικταίου, του Γιώργου Σεφέρη, του Οδυσσέα Ελίτη και του Γιάννη Ιφαντή. Από τα γαλλικά έχει μεταφράσει ανθολογία υπερεαλιστών ποιητών, αλλά και τα άσματα του Μαλντορόρ, του Λοτρεαμόν. Έχει επίσης μεταφράσει τα έργα του Λιούις Κάρολ από τα αγγλικά στα βουλγαρικά. Η αυτοβιογραφία του έχει τον τίτλο «Οι φίλοι μου οι Έλληνες», 1936-1992, και αναφέρεται σε όλους τους Έλληνες φίλους του, τους οποίους γνώρισε κατά τη διάρκεια αυτής της μεγάλης περίοδου. Το έργο του είναι μια μεγάλη συνεισφορά στην γνωριμία του ελληνικού πολιτισμού στη Βουλγαρία, αλλά και στην αλληλογνωριμία των δύο λαών, Ελλήνων και Βουλγάρων. Αυτή η γέφυρα την οποία δημιούργησε την εποχή εκείνη είναι μια γέφυρα η οποία συνεχίζει να υπάρχει και στην οποία μπορούν σήμερα να πατήσουν οι δύο λαοί αν θέλουν να γνωριστούν καλύτερα.